σας εξηγήσω την έννοια και το τι σημαίνει όσο αφορά την έλλειψη νομιμότητας στην Ελλάδα. Το γεγονός ότι ο Υπουργός Οικονομικών έχει την ευθύνη για όλα αυτά τα ζητήματα, έχει την πολιτική ευθύνη απέναντι στη Βουλή για την ασκούμενη πολιτική, για τη διαπραγμάτευση, αλλά δεν έχει στη δικαιοδοσία του τις βασικές υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών και συγκεκριμένα τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, η οποία είναι μια τρόικα εν κράτη. Ήταν εντελώς ξένο κομμάτι του Υπουργείου από εμένα. Το οποίο ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι ουσιαστικά έχω την πολιτική ευθύνη χωρίς να έχω τον έλεγχο. Αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν έχει στη δικαιοδοσία του και συγκεκριμένα τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, η οποία είναι μια τρόικα εν κράτη. Τρόικα εν κράτη. Εντελώς ξένο. Εντελώς ξένο. Εντελώς ξένο κομμάτι του Υπουργείου από εμένα. Το οποίο ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι ουσιαστικά έχω την πολιτική ευθύνη χωρίς να έχω τον έλεγχο. Τα δεδομένα της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων και η Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων υπόκειται στον Υπουργό Οικονομικών. Το γεγονός ότι εγώ χρειάστηκε να μιλήσω με κάποιες υπηρεσίες εντός του Υπουργείου, πίσω από την πλάτη της Τρόικας εν κράτη μέσα στο Υπουργείο, καταδεικνύει την προσπάθεια που κάναμε για ουσιαστικά ανάκτηση εθνικής κυριαρχίας. Ήταν απόλυτη ευθύνη μου να το προσπαθήσουμε αυτό. Και έπρεπε να το προσπαθήσουμε. Καταδεικνύει την απώλεια εθνικής κυριαρχίας, απώλεια εθνικής κυριαρχίας πάνω στα Υπουργεία μας. Και αυτό είναι πρόβλημα για οποιαδήποτε κυβέρνηση. Όχι μόνο για τη δική μας, είτε είναι η Νέα Δημοκρατία, είτε είναι οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Αυτό αποτελεί ένα ζήτημα που έπρεπε να εξαγριώνει όλους τους Έλληνες.